Want to speak real Greek from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at GreekPod101.com. Want to completely understand everything in your target language? In this guide, you'll learn the top 10 ways to improve your listening skills with our lessons. Let's begin. Number one, take your very first lesson. The best way to practice listening is to just start listening. Expose yourself to native speakers as much as possible. So, access any audio or video lesson on the site and press the play button to get started. You can do the lessons on the site or on the app while you're on the go. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign up page to create an account. It takes less than 30 seconds and it's free. Then click on the play button on any lesson and start learning. Number two, slow the lesson down. Now, if a conversation is too fast for you, simply adjust the playback speed in the lesson control bar and listen to it again at a slower speed. This will help you understand every word. Another way to pick apart every word that you hear is read along as you listen. Just read along as you listen, and you'll never miss a word. You can read along with the lesson notes or lesson transcript that come with every lesson. The lesson notes give you the dialogue, the translations, and in-depth grammar tutorials. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear. You can also read along with the dialogue study tool, which gives you the line-by-line breakdown of the conversation, including the audio and translations. Number four, listen to the line-by-line breakdown with the very same dialogue study tool. What makes this tool so powerful is you can listen to each line individually and replay it as much as you want until you understand every single word. This is useful for mastering fast conversations that you would miss otherwise. Number five, listen to the dialogue track. The dialogue track gives you the conversation of that lesson in the target language only, no translations. And you have this tool in every audio lesson. Listen to it and see how much you can understand. Number six, download the dialogue tracks and make a playlist. This is a great immersion tactic. Download the tracks to your computer or mobile device. Then play them on a loop to immerse yourself in the language and improve your listening skills. Each track is only about 10 to 30 seconds, so it won't take you long. Number seven, play the vocabulary slideshow. You get the slideshow study tool with all of our audio lessons and vocabulary lists. Click on Start Slideshow, sit back, and listen. You can also play it on loop and immerse yourself in the language. Number eight, get listening assignments from your Premium Plus teacher. You can also get assignments covering reading, writing, speaking, and even listening from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You can get a new one every week or anytime you're ready for a new one. Number nine, take the listening comprehension lessons. These lessons are designed to test your listening skills. You'll hear a dialogue in the target language, and based on the dialogue, you'll be asked to answer a question to check if you understood. There are no translations here, except for the subtitles. Read along with the subtitles to understand everything. Number 10, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons, from absolute beginner level to advanced, then visit our lesson library. You get instant access to all of the pathways and lessons that will help you master all areas of the language, including listening. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. Hi, everyone. Are you ready to test your language level? In this video, we'll test your listening skills. We'll go over four levels of difficulty so you can figure out what your real level is. And if you want to improve your language listening comprehension skills, just click the link in the description to access the best audio and video library of online content. Let's go. Level one, absolute beginner. Μια γυναίκα και ένας άντρας κοιτάζουν μια φωτογραφία. Ποια φωτογραφία κοιτάζουν?
Αυτή είναι μια φωτογραφία της ποδοσφαιρικής ομάδας που πηγαίνει ο γιος σου, σωστά? Ποιος από όλους είναι ο γιος σου? Αυτός εδώ. Α, είναι ο ψηλότερος. Ναι, είναι μάλιστα ψηλότερος και από εμένα. Ένα αγόρι διαβάζει το ημερολόγιο του. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που το αγόρι έκανε σήμερα? Ο καιρός ήταν καταπληκτικός σήμερα. Το απόγευμα πήγα για κολύμπι στην πισίνα. Πήγα και σινεμά το ραδάκι. Επίσης, μελετούσα όλο το πρωί. Σήμερα δεν ήταν και άσχημα. Ένας άντρας τηλεφωνεί το ιατρείο. Μέχρι τι ώρα πρέπει να είναι στο ιατρείο? Γεια σας, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Τι ώρα κλείνετε σήμερα? Κλείνουμε στις 6, αλλά παρακαλώ περάστε πριν τις 5.30. Εντάξει, σας ευχαριστώ. Ένας άντρας και μια γυναίκα κοιτάζουν τον κατάλογο σε ένα εστιατόριο. Τι θα παραγγείλει ο άντρας? Τι θα παραγγείλεις? Η πίτσα φαίνεται νόστιμη. Νομίζω αυτό θα παραγγείλω. Έφαγα πίτσα χτες, οπότε... Οκ, τότε τι λες για χάμπουργκερ? Καλό φαίνεται. Αυτό θα πάρω. Μια γυναίκα ρωτάει κάτι έναν υπάλληλο καταστήματος σε ένα βιβλιοπωλείο. Ποιο βιβλίο θέλει να δει η γυναίκα? Συγγνώμη, θα ήθελα να ρίξω μια ματιά σε ένα βιβλίο σε αυτό το ράφι εκεί. Ποιο βιβλίο θα θέλατε? Αυτό σχετικά με τα αυτοκίνητα. Μια στιγμή παρακαλώ. Αυτό? Ναι, αυτό είναι. Ορίστε. Level 2. Beginner. Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε για τη σχεδίαση της εταιρικής επαγγελματικής κάρτας. Ποιο σχέδιο θα διαλέξουν? Έχουμε μερικά νέα σχέδια για την επαγγελματική κάρτα της εταιρείας. Ποιο νομίζεις ότι είναι το καλύτερο? Για να δούμε. Νομίζω ότι το όνομα της εταιρείας πρέπει να είναι πιο μεγάλο. Οκ. Τότε πρέπει να είναι ένα από αυτά. Σωστά. Μου αρέσουν αυτά γιατί το όνομα της εταιρείας είναι μεγάλο και πάνω-πάνω. Σε ένα από αυτά υπάρχει χώρος για μία φωτογραφία. Τι νομίζεις? Νομίζω κάνει το κείμενο λίγο μικρότερο. Ναι, με τη φωτογραφία μπορεί να είναι λίγο δύσκολο να διαβάσεις το κείμενο. Μάλιστα, οπότε ας διαλέξουμε το άλλο. Ακούτε μια πρόγνωση καιρού. Ποια είναι η πρόγνωση? Θα έχουμε ηλιόλουστο καιρό όλο το πρωί. Το απόγευμα όμως θα συννεφιάσει και θα έχουμε βροχή το βράδυ. Η βροχή θα συνεχιστεί όλη τη νύχτα μέχρι νωρίς αύριο το πρωί, όταν ο ήλιος θα αρχίσει να βγαίνει ξανά. Ένας άντρας μιλάει με τη γυναίκα του στο τηλέφωνο. Τι θα αγοράσει? Έλα, έρχομαι σπίτι τώρα. Οκ. Μπορείς να αγοράσεις κάτι στον δρόμο για το σπίτι? Αμέ, τι θες να πάρω? Χρειαζόμαστε γάλα και ψωμί για το αυριανό πρωινό. Γάλα και ψωμί. Μάλιστα,
Πόσα χάρτινα μπουκάλια γάλα? Ένα είναι εντάξει. Οκ. Okay. Κάτι άλλο? Μια στιγμή, κάτσε να δω αν έχουμε βούτυρο. Οκ, okay, έχουμε λίγο. Καλώς. Έχουμε καθόλου μπύρα? Ναι, έχουμε ακόμα ένα μπουκάλι εδώ. Εντάξει. Άρα δεν χρειάζεται να πάρουμε καθόλου τώρα. Σωστά, νομίζω είμαστε εντάξει. Σε ευχαριστώ. Ένας άντρας και μια γυναίκα συζητούν σχετικά με εκτυπωτές στο γραφείο. Πού είναι ο παλιός εκτυπωτής? Πού να βάλουμε τον νέο εκτυπωτή? Νομίζω πρέπει να τον βάλουμε εκεί που είναι ο παλιός εκτυπωτής τώρα. Μα ο παλιός λειτουργεί ακόμα. Θα συνεχίσουμε να τον χρησιμοποιούμε. Οκ. Τότε δεν μπορούμε να βάλουμε τον νέο εκεί. Κρίμα. Θα ήταν καλό να έχουμε τον νέο στο ράφι δίπλα στην πόρτα. Αλλά υπάρχει χώρος μόνο για έναν εκτυπωτή εκεί. Οκ. Τότε νομίζω θα πρέπει να τον βάλουμε στην άλλη μεριά του γραφείου. Μάλιστα. Δίπλα στο παράθυρο. Καλή ιδέα. Ένας άντρας ψάχνει ένα δώρο γενεθλίων για τη γυναίκα του σε ένα κοσμηματοπωλείο. Ποιο περιδέρεο θα αγοράσει? Μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Ψάχνω ένα δώρο γενεθλίων για τη γυναίκα μου. Τι προτείνετε? Λοιπόν, τι λέτε για αυτό το περιδέρεο? Φαίνεται λίγο μακρύ. Αυτά εδώ. Έχουμε ένα μεταγιόν λουλούδι και ένα άλλο με μια καρδιά. Ψάχνω για κάτι λίγο πιο εκλεπτισμένο. Πόσο κάνει αυτό εδώ το κολλέ από πέρλες? Είναι στα 500 ευρώ. Αυτό είναι πολύ ακριβό. Εντάξει, θα πάρω το πρώτο. Μάλιστα, ορίστε. Level 3. Intermediate. Μια γυναίκα δοκιμάζει ένα φόρεμα και μιλάει σε έναν υπάλληλο καταστήματος. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει? Δείχνει πολύ ωραίο επάνω σας και εφαρμόζει τέλεια. Ναι, εφαρμόζει καλά, αλλά συνήθως φοράω μονόχρωμα ρούχα. Δεν είμαι συνηθισμένη σε τέτοιου είδους μοτίβα. Εγώ νομίζω ότι δείχνεται καταπληκτική. Τι λέτε για αυτό το φόρεμα λοιπόν? Το μοτίβο είναι πολύ πιο συντηρητικό, οπότε δεν θα δείχνει τόσο φανταχτερό. Έχετε δίκιο. Για να το δοκιμάσω αυτό. Ορίστε. Τι λέτε, μαντάμ? Αυτό μου ταιριάζει πιο πολύ από το προηγούμενο. Έχετε το ίδιο σχέδιο σε μακριμάνικο? Ναι, έχουμε. Α, σας ευχαριστώ. Θα πάρω αυτό. Ένας φοιτητής και μια φοιτήτρια κοιτάζουν αγγελίες θέσεων εργασίας. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Hey, τι λες για αυτή τη δουλειά? Το ρομίσθιο είναι αρκετά υψηλό. Ναι, η αμοιβή είναι καλή, αλλά θα μπορούσες πραγματικά να κάνεις διανομή εφημερίδων? Φυσικά. Είμαι καλή στο ποδήλατο, αλλά ανησυχώ που θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Τι λες για αυτήν εδώ? Η αμοιβή δεν είναι και τόσο υψηλή, αλλά μπορείς να δουλεύεις για 2 ή 3 μέρες την εβδομάδα και να ξεκινάς τη δουλειά τα βράδια. Α, αυτή. Ταμεία σε σούπερ μάρκετ, ε. Λοιπόν, θα ήταν καλό να δουλεύω μετά τη σχολή. Και αυτή εδώ για μια καφετέρια μπορεί να είναι καλή. Αχ, ναι. Λατρεύω αυτό το μέρος. Και είναι και στον δρόμο για τη σχολή. Όχι και άσχημα, έτσι. Σε ποια να υποβάλω αίτηση? Είσαι μεταξύ ποιων 2? Της καφετέριας και της διανομής εφημερίδων? Οκ, το αποφάσισα. Νομίζω απλά ότι θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς.
Μια γυναίκα μιλάει με τον κομμωτή της. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Γεια σας. Μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Έχω ένα ραντεβού στις 3 στο όνομα Φωτίου. Α, ναι. Καλώς ήρθατε, Δεσποινής Φωτίου. Παρακαλώ, από εδώ. Τι μπορώ να κάνω για εσάς σήμερα? Θα ήθελα να αλλάξω το χτένισμά μου λιγάκι. Οκ. Τι μήκος θα θέλατε? Μέχρι τους ώμους περίπου. Ωραία. Και οι αφέλειές σας? Κρατήστε τις αφέλειες. Να πέφτουν ίσια κάτω ή να είναι στο πλάι? Στο πλάι λίγο. Σε ποια μεριά? Ίσως λίγο πιο αριστερά από τη μέση. Εντάξει. Θα αρχίσουμε με λούσιμο, οπότε περάστε από εδώ παρακαλώ. Ένας άντρας κάνει μια κράτηση σε ένα ξενοδοχείο. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ξενοδοχείο Seaside. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Θα ήθελα να μείνω για ένα βράδυ στις 22 Σεπτεμβρίου. Βεβαίως. Μια βραδιά στις 22 Σεπτεμβρίου. Πόσα άτομα? 2. Θα θέλατε ένα δωμάτιο για καπνίζοντες ή για μη καπνίζοντες? Για μη καπνίζοντες. Το μοναδικό δωμάτιο μη καπνιζόντων διαθέσιμο εκείνη την ημέρα έχει θέα το βουνό. Είστε εντάξει με αυτό? Α, ήλπιζα για ένα δωμάτιο με θέα τη θάλασσα. Λυπάμαι, αλλά το μόνο δωμάτιο με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο εκείνη την ημέρα είναι καπνιζόντων. Μάλιστα. Υπάρχει κανένα δωμάτιο μη καπνιζόντων με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο στις 23 Σεπτεμβρίου? Ναι, υπάρχει. Εντάξει, θα μείνουμε στις 23 Σεπτεμβρίου. Ένα σύζυγος με τη γυναίκα του κοιτάζουν μερικές κατόψεις διαμερισμάτων. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Τι λες γι' αυτό? Έχει ένα ωραίο μεγάλο σαλόνι. Μου αρέσει το μεγάλο σαλόνι, αλλά θέλω χώρο στάθμευσης. Για να δούμε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Ναι, είναι ωραίο. Να πάμε να δούμε αυτό? Για μισό λεπτό. Η ντουλάπα δεν είναι λίγο μικρή? Σωστή παρατήρηση. Δεν φαίνεται να υπάρχει ένα που να είναι τέλειο. Για περίμενε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Έχει ό,τι χρειαζόμαστε, έτσι δεν είναι? Και η ντουλάπα επίσης είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να δούμε αυτό. Εντάξει. Level 4. Advanced. Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε σχετικά με τις προετοιμασίες για μια παρουσίαση που θα κάνουν αύριο στο γραφείο τους. Τι θα ελέγξει η γυναίκα μετά το τέλος της συνομιλίας? Οκ. Νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι για την παρουσίαση αύριο. Μόνο λίγα πραγματάκια ακόμα. Η σύσκεψη θα αρχίσει στις 9 ακριβώς, οπότε θα μπορούσες να ελέγξεις την αίθουσα συνεδριάσεων σήμερα. Ναι, έχω ήδη ελέγξει την αίθουσα. Ωραία. Μπόρεσες να βεβαιωθείς ότι ο προβολέας λειτουργεί καλά? Α, θα τσέκαρα τον προβολέα αύριο το πρωί που θα είχα τον φορητό μου. Όχι. Πρέπει να τον ελέγξουμε σήμερα. Δεν θα έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με αυτό το πρωί, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Γι' αυτό φρόντισε να ελέγξει τον προβολέα σήμερα. Αυτό είναι το σημαντικότερο, εντάξει? Θα τον ελέγξω. Επίσης, έβγαλες αντίγραφα από εκείνες τις φωτοτυπίες? Η Δεσποινής νομικού τα βγάζει τώρα. Για να δούμε. Τι άλλο? Α, έλεξες τον ασπροπίνακα. Ναι, τον έλεγξα. Μερικές φορές οι μαρκαδόροι δεν έχουν αρκετό μελάνι. Μήπως είχες την ευκαιρία να τους τσεκάρεις? Όχι ακόμα, αλλά θα φροντίσω να το κάνω αυτό αργότερα. Ναι, φρόντισε να το κάνεις αυτό σήμερα. Μια γυναίκα παίρνει τηλέφωνο για να κάνει κράτηση εισιτηρίων για ένα θεατρικό έργο. Ποιες δύο θέσεις κράτησε? Γεια σας. Θέατρο Μελίνα. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Θα ήθελα να πάρω 2 εισιτήρια για το Βασιλιάς Λίρ στις 5:30 απόψε. Έχετε ακόμα διαθέσιμες θέσεις? Έχουμε ακόμα μερικές θέσεις διαθέσιμες, αλλά λυπάμαι καθώς δεν είναι μία δίπλα στην άλλη. Αν δεν σας πειράζει, μπορούμε να σας βρούμε 2 θέσεις χωριστά. Οκ, δεν μας πειράζει. Έχετε κάποια συγκεκριμένη προτίμηση? Έχετε καμιά θέση δίπλα στον διάδρομο? Ναι,
Έχουμε μια θέση δίπλα σε διάδρομο στην αριστερή μεριά του κέντρου. Και στα δεξιά της, τρεις θέσεις μετά, έχουμε μια ακόμα ελεύθερη θέση. Στο πλάι? Okay. Τότε κλείστε τη θέση δίπλα στον διάδρομο. Βεβαίως. Και οι άλλοι? Έχετε καμία θέση κοντά στο κέντρο? Οι μοναδικές κεντρικές θέσεις που μας έχουν μείνει είναι από την πρώτη σειρά μέχρι την τρίτη. Δεν τρελαίνομαι να έχω ηθοποιούς να με φτύνουν, οπότε... Η αίθουσα αυτή είναι σχετικά μικρή και νομίζω ότι θα μπορούσατε να ευχαριστηθείτε την παράσταση ακόμα και από το τέλος της σειράς στο πλάι. Έτσι, ε. Τότε θα πάρω τη θέση που αναφέρατε πιο πριν στην αριστερή μεριά. Μια γυναίκα μιλάει με έναν άνθρωπο ο οποίος εργάζεται ως εξωτερικός συνεργάτης για μια εταιρεία εκτυπώσεων σχετικά με ένα φυλάδιο για ένα νέο προϊόν. Πότε είναι η προθεσμία για το προσχέδιο του φυλαδίου? Αποφασίσαμε να λανσάρουμε το νέο προϊόν στις 15 Οκτωβρίου και θα θέλαμε να σας προσφέρουμε το συμβόλαιο για να φτιάξετε το φυλάδιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε σίγουρα ενθουσιασμένοι που θα σας βοηθήσουμε σε αυτό το project. Θα μπορούσατε λοιπόν να μας πείτε λίγο για τον προγραμματισμό? Μέχρι πότε θα χρειαστείτε τα πάντα? Λοιπόν, λαμβάνοντας υπόψη τον χρόνο που απαιτείται για την εκτύπωση, θα θέλαμε να στείλουμε τα φυλάδια στο στάδιο της εκτύπωσης μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου. Θα ήταν λοιπόν δυνατόν να μας παραδώσετε το προσχέδιο μέχρι τα μέσα Αυγούστου? Θα θέλαμε να σας προσφέρουμε τρεις σχεδιαστικές επιλογές για το προσχέδιο και μετά να επιλέξετε αυτό που ταιριάζει καλύτερα στη γενική ιδέα σας. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε το τελικό σχέδιο με βάση την επιλογή σας. Οπότε θα μας ήταν χρήσιμο αν μπορούσατε να μας δώσετε δύο ακόμη εβδομάδες για να προετοιμαστούμε για αυτό το στάδιο. Okay. Ίσως ένας μήνας να είναι αρκετός για να διαλέξουμε ένα από τα προσχέδια που θα φτιάξετε και να αποφασίσουμε για το τελικό σχέδιο. Εντάξει, θα βασιζόμαστε πάνω σας. Είστε σε καλά χέρια. Η ομάδα σχεδιαστών μας είναι η καλύτερη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ένας άντρας γράφεται σε μια αθλητική λέσχη και παίρνει πληροφορίες σχετικά με τους κανονισμούς. Τι είδους συνδρομή θα επιλέξει? Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω εξηγώντας τις διαφορετικές επιλογές συνδρομών της λέσχης μας όπως περιγράφονται στο παρόν φυλάδιο. Τα τακτικά μέλη μπορούν να χρησιμοποιούν το γυμναστήριο και την πισίνα ανά πάσα στιγμή οποιαδήποτε ημέρα της εβδομάδας. Ωστόσο, προσφέρουμε επίσης και πρωινές συνδρομές όπου τα μέλη μπορούν να χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις αποκλειστικά και μόνο νωρίς το πρωί και νυχτερινές συνδρομές για τα μέλη που θέλουν να έρχονται μόνο το βράδυ. Ποιες είναι οι ώρες για τα πρωινά μέλη? Τα πρωινά μέλη μπορούν να χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις από τις 6 το πρωί μέχρι και τις 10 το πρωί και τα νυχτερινά μέλη μπορούν να τις χρησιμοποιούν από τις 6 το απόγευμα μέχρι και τις 11 το βράδυ. Μάλιστα. Οπότε τα πρωινά μέλη μπορούν να περάσουν από εδώ και να χρησιμοποιήσουν τις εγκαταστάσεις καθώς πηγαίνουν στη δουλειά. Ακριβώς. Η πρωινή συνδρομή είναι δημοφιλή σε ανθρώπους που δουλεύουν 9 με 5. Επίσης, προσφέρουμε συνδρομές μόνο για το γυμναστήριο ή μόνο για την πισίνα, εάν θέλετε να χρησιμοποιείτε μόνο το ένα εκ των δύο. Θέλω να χρησιμοποιώ και το γυμναστήριο και την πισίνα. Νομίζω θα χρησιμοποιώ το γυμναστήριο νωρίς το πρωί τις καθημερινές πριν πάω στη δουλειά και θα χρησιμοποιώ την πισίνα το Σαββατοκύριακο. Έχετε κάποια συνδρομή που να καλύπτει τα πρωινά για τις καθημερινές, αλλά όλη την ημέρα για το Σαββατοκύριακο? Λυπάμαι, κύριε, αλλά δεν προσφέρουμε τέτοια συνδρομή. Okay. Δεν νομίζω ότι μπορώ να ξυπνάω τόσο νωρίς το Σαββατοκύριακο, οπότε θα διαλέξω αυτή την επιλογή συνδρομής. Ένας άντρας δίνει αναφορά σχετικά με τις επιδόσεις των πωλήσεων της εταιρείας του σε μια σύσκεψη. Ποιο από τα δύο διαγράμματα χρησιμοποιεί για την παρουσίασή του? Παρακαλώ, κοιτάξτε τη φωτοτυπία. Το αριστερό διάγραμμα δείχνει τις πωλήσεις της εταιρείας μας τα τελευταία 3 χρόνια και τις προβλέψεις πωλήσεων για το τρέχον έτος. Το δεξί διάγραμμα δείχνει τις πωλήσεις ανά μήνα μέχρι και το μήνα Οκτώβριο φέτος. Τώρα κοιτάξτε παρακαλώ το αριστερό διάγραμμα. Δείχνει ότι οι πωλήσεις έχουν σημειώσει σταθερή άνοδο τα τελευταία 3 χρόνια. Αν μπορέσουμε να συνεχίσουμε την αύξηση των πωλήσεων, τότε οι συνολικές πωλήσεις για αυτόν τον χρόνο θα σημειώσουν αύξηση σε σχέση με πέρσι. Εν συνεχεία, παρακαλώ κοιτάξτε το δεξί διάγραμμα. Το δεξί διάγραμμα δείχνει ότι οι εκστρατείες που κάναμε τον Απρίλιο και τον Αύγουστο ήταν αρκετά αποτελεσματικές. Το βλέπω, όμως οι πωλήσεις έπεσαν τον Μάιο και τον Σεπτέμβριο μετά τις εκστρατείες.
Ναι, αλλά αυτού του είδους η αναπήδηση είναι αναπόφευκτη. Νομίζω ότι οι ετήσιες πωλήσεις για φέτος θα σημειώσουν αύξηση σε σχέση με τις περσινές, αν εξακολουθήσουμε να αυξάνουμε τις πωλήσεις μας. How was it? Now you can check your answers. Level 1. Absolute beginner. Answer. Ποια φωτογραφία κοιτάζουν? Μια γυναίκα και ένας άντρας κοιτάζουν μια φωτογραφία. Ποια φωτογραφία κοιτάζουν? Αυτή είναι μια φωτογραφία της ποδοσφαιρικής ομάδας που πηγαίνει ο γιος σου, σωστά? Ποιος από όλους είναι ο γιος σου? Αυτός εδώ. Α, είναι ο ψηλότερος. Ναι, είναι μάλιστα ψηλότερος και από εμένα. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που το αγόρι έκανε σήμερα? Ένα αγόρι διαβάζει το ημερολόγιο του. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που το αγόρι έκανε σήμερα? Ο καιρός ήταν καταπληκτικός σήμερα. Το απόγευμα πήγα για κολύμπι στην πισίνα. Πήγα και σινεμά το βραδάκι. Επίσης, μελετούσα όλο το πρωί. Σήμερα δεν ήταν και άσχημα. Μέχρι τι ώρα πρέπει να είναι στο ιατρείο? Ένας άντρας τηλεφωνεί το ιατρείο. Μέχρι τι ώρα πρέπει να είναι στο ιατρείο? Γεια σας, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Τι ώρα κλείνετε σήμερα? Κλείνουμε στις 6, αλλά παρακαλώ περάστε πριν τις 5.30. Εντάξει, σας ευχαριστώ. Τι θα παραγγείλει ο άντρας? Ένας άντρας και μια γυναίκα κοιτάζουν τον κατάλογο σε ένα εστιατόριο. Τι θα παραγγείλει ο άντρας? Τι θα παραγγείλεις? Η πίτσα φαίνεται νόστιμη. Νομίζω αυτό θα παραγγείλω. Έφαγα πίτσα χτες, οπότε... Okay. Τότε τι λες για χάμπουργκερ? Καλό φαίνεται. Αυτό θα πάρω. Ποιο βιβλίο θέλει να δει η γυναίκα? Μια γυναίκα ρωτάει κάτι έναν υπάλληλο καταστήματος σε ένα βιβλιοπωλείο. Ποιο βιβλίο θέλει να δει η γυναίκα? Συγγνώμη, θα ήθελα να ρίξω μια ματιά σε ένα βιβλίο σε αυτό το ράφι εκεί. Ποιο βιβλίο θα θέλατε? Αυτό σχετικά με τα αυτοκίνητα. Μια στιγμή παρακαλώ. Αυτό? Ναι, αυτό είναι. Ορίστε. Level 2. Beginner. Answer. Ποιο σχέδιο θα διαλέξουν? Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε για τη σχεδίαση της εταιρικής επαγγελματικής κάρτας. Ποιο σχέδιο θα διαλέξουν? Έχουμε μερικά νέα σχέδια για την επαγγελματική κάρτα της εταιρείας. Ποιο νομίζεις ότι είναι το καλύτερο? Για να δούμε. Νομίζω ότι το όνομα της εταιρείας πρέπει να είναι πιο μεγάλο. Okay. Τότε πρέπει να είναι ένα από αυτά. Σωστά. Μου αρέσουν αυτά γιατί το όνομα της εταιρείας είναι μεγάλο και πάνω-πάνω. Σε ένα από αυτά υπάρχει χώρος για μία φωτογραφία. Τι νομίζεις? Νομίζω κάνει το κείμενο λίγο μικρότερο. Ναι, με τη φωτογραφία μπορεί να είναι λίγο δύσκολο να διαβάσεις το κείμενο. Μάλιστα, οπότε ας διαλέξουμε το άλλο.
Ποια είναι η πρόγνωση? Ακούτε μια πρόγνωση καιρού. Ποια είναι η πρόγνωση? Θα έχουμε ηλιόλουστο καιρό όλο το πρωί. Το απόγευμα όμως θα συννεφιάσει και θα έχουμε βροχή το βράδυ. Η βροχή θα συνεχιστεί όλη τη νύχτα μέχρι νωρίς αύριο το πρωί, όταν ο ήλιος θα αρχίσει να βγαίνει ξανά. Τι θα αγοράσει? Ένας άντρας μιλάει με τη γυναίκα του στο τηλέφωνο. Τι θα αγοράσει? Έλα, έρχομαι σπίτι τώρα. Οκ, μπορείς να αγοράσεις κάτι στον δρόμο για το σπίτι. Αμέ, τι θες να πάρω? Χρειαζόμαστε γάλα και ψωμί για το αυριανό πρωινό. Γάλα και ψωμί. Μάλιστα. Πόσα χάρτινα μπουκάλια γάλα? Ένα είναι εντάξει. Οκ. Κάτι άλλο? Μια στιγμή. Κάτσε να δω αν έχουμε βούτυρο. Οκ, έχουμε λίγο. Καλώς. Έχουμε καθόλου μπύρα? Ναι, έχουμε ακόμα ένα μπουκάλι εδώ. Εντάξει. Άρα δεν χρειάζεται να πάρουμε καθόλου τώρα. Σωστά, νομίζω είμαστε εντάξει. Σε ευχαριστώ. Πού είναι ο παλιός εκτυπωτής? Ένας άντρας και μια γυναίκα συζητούν σχετικά με εκτυπωτές στο γραφείο. Πού είναι ο παλιός εκτυπωτής? Πού να βάλουμε τον νέο εκτυπωτή? Νομίζω πρέπει να τον βάλουμε εκεί που είναι ο παλιός εκτυπωτής τώρα. Μα ο παλιός λειτουργεί ακόμα. Θα συνεχίσουμε να τον χρησιμοποιούμε. Οκ. Τότε δεν μπορούμε να βάλουμε τον νέο εκεί. Κρίμα. Θα ήταν καλό να έχουμε τον νέο στο ράφι δίπλα στην πόρτα. Αλλά υπάρχει χώρος μόνο για έναν εκτυπωτή εκεί. Οκ. Τότε... Νομίζω θα πρέπει να τον βάλουμε στην άλλη μεριά του γραφείου. Μάλιστα. Δίπλα στο παράθυρο. Καλή ιδέα. Ποιο περιδέρεο θα αγοράσει? Ένας άντρας ψάχνει ένα δώρο γενεθλίων για τη γυναίκα του σε ένα κοσμηματοπωλείο. Ποιο περιδέρεο θα αγοράσει? Μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Ψάχνω ένα δώρο γενεθλίων για τη γυναίκα μου. Τι προτείνετε? Λοιπόν, τι λέτε για αυτό το περιδέρεο? Φαίνεται λίγο μακρύ. Αυτά εδώ έχουμε ένα μενταγιόν λουλούδι και ένα άλλο με μια καρδιά. Ψάχνω για κάτι λίγο πιο εκλεπτισμένο. Πόσο κάνει αυτό εδώ το κολλέ από πέρλες? Είναι στα 500 ευρώ. Αυτό είναι πολύ ακριβό. Εντάξει, θα πάρω το πρώτο. Μάλιστα. Ορίστε. Level 3. Intermediate. Answer. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει? Μια γυναίκα δοκιμάζει ένα φόρεμα και μιλάει σε έναν υπάλληλο καταστήματος. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει? Δείχνει πολύ ωραίο επάνω σας και εφαρμόζει τέλεια. Ναι, εφαρμόζει καλά. Αλλά συνήθως φοράω μονόχρωμα ρούχα. Δεν είμαι συνηθισμένη σε τέτοιου είδους μοτίβα. Εγώ νομίζω ότι δείχνεται καταπληκτική. Ναι. Και πάλι θα χρειαστώ κουράγιο για να το φορέσω αυτό. Τι λέτε για αυτό το φόρεμα λοιπόν?
Το μοτίβο είναι πολύ πιο συντηρητικό, οπότε δεν θα δείχνει τόσο φανταχτερό. Έχετε δίκιο. Για να το δοκιμάσω αυτό. Ορίστε. Τι λέτε, μαντάμ? Αυτό μου ταιριάζει πιο πολύ από το προηγούμενο. Έχετε το ίδιο σχέδιο σε μακριμάνικο? Ναι, έχουμε. Α, σας ευχαριστώ. Θα πάρω αυτό. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Ένας φοιτητής και μια φοιτήτρια κοιτάζουν αγγελίες θέσεων εργασίας. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Hey, τι λες για αυτή τη δουλειά? Το ρομίσθιο είναι αρκετά υψηλό. Ναι, η αμοιβή είναι καλή, αλλά θα μπορούσες πραγματικά να κάνεις διανομή εφημερίδων? Φυσικά. Είμαι καλή στο ποδήλατο, αλλά ανησυχώ που θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Τι λες για αυτήν εδώ? Η αμοιβή δεν είναι και τόσο υψηλή, αλλά μπορείς να δουλεύεις για 2 ή 3 μέρες την εβδομάδα και να ξεκινάς τη δουλειά τα βράδια. Α, αυτή. Ταμεία σε σούπερ μάρκετ, ε. Λοιπόν, θα ήταν καλό να δουλεύω μετά τη σχολή. Και αυτή εδώ για μια καφετέρια μπορεί να είναι καλή. Αχ, ναι. Λατρεύω αυτό το μέρος. Και είναι και στον δρόμο για τη σχολή. Όχι και άσχημα, έτσι. Σε ποια να υποβάλω αίτηση? Είσαι μεταξύ ποιων 2? Της καφετέριας και της διανομής εφημερίδων? Okay, το αποφάσισα. Νομίζω απλά ότι θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Μια γυναίκα μιλάει με τον κομωτή της. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Γεια σας. Μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Έχω ένα ραντεβού στις 3 στο όνομα Φωτίου. Α, ναι. Καλώς ήρθατε, Δεσποινής Φωτίου. Παρακαλώ, από εδώ. Τι μπορώ να κάνω για εσάς σήμερα? Θα ήθελα να αλλάξω το χτένισμά μου λιγάκι. Okay. Τι μήκος θα θέλατε? Μέχρι τους ώμους περίπου. Ωραία. Και οι αφέλειές σας? Κρατήστε τις αφέλειες. Να πέφτουν ίσια κάτω ή να είναι στο πλάι? Στο πλάι λίγο. Σε ποια μεριά? Ίσως λίγο πιο αριστερά από τη μέση. Εντάξει. Θα αρχίσουμε με λούσιμο, οπότε περάστε από εδώ παρακαλώ. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ένας άντρας κάνει μια κράτηση σε ένα ξενοδοχείο. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ξενοδοχείο Seaside. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Θα ήθελα να μείνω για ένα βράδυ στις 22 Σεπτεμβρίου. Βεβαίως. Μια βραδιά στις 22 Σεπτεμβρίου. Πόσα άτομα? 2. Θα θέλατε ένα δωμάτιο για καπνίζοντες ή για μη καπνίζοντες? Για μη καπνίζοντες. Το μοναδικό δωμάτιο μη καπνιζόντων διαθέσιμο εκείνη την ημέρα έχει θέα το βουνό. Είστε εντάξει με αυτό? Α, ήλπιζα για ένα δωμάτιο με θέα τη θάλασσα. Λυπάμαι, αλλά το μόνο δωμάτιο με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο εκείνη την ημέρα είναι καπνιζόντων. Μάλιστα. Υπάρχει κανένα δωμάτιο μη καπνιζόντων με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο στις 23 Σεπτεμβρίου? Ναι, υπάρχει. Εντάξει, θα μείνουμε στις 23 Σεπτεμβρίου. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Ένα σύζυγος με τη γυναίκα του κοιτάζουν μερικές κατόψεις διαμερισμάτων. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Τι λες γι' αυτό? Έχει ένα ωραίο μεγάλο σαλόνι. Μου αρέσει το μεγάλο σαλόνι, αλλά θέλω χώρο στάθμευσης. Για να δούμε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Ναι, είναι ωραίο. Να πάμε να δούμε αυτό. Για μισό λεπτό. Η ντουλάπα δεν είναι λίγο μικρή? Σωστή παρατήρηση. Δεν φαίνεται να υπάρχει ένα που να είναι τέλειο. Για περίμενε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Έχει ό,τι χρειαζόμαστε, έτσι δεν είναι? Και η ντουλάπα επίσης είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να δούμε αυτό. Εντάξει. Level 4. Advanced. Answer. Τι θα ελέγξει η γυναίκα μετά το τέλος της συνομιλίας? Ένα
Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε σχετικά με τις προετοιμασίες για μια παρουσίαση που θα κάνουν αύριο στο γραφείο τους. Τι θα ελέγξει η γυναίκα μετά το τέλος της συνομιλίας? Okay. Νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι για την παρουσίαση αύριο. Μόνο λίγα πραγματάκια ακόμα. Η σύσκεψη θα αρχίσει στις 9 ακριβώς, οπότε θα μπορούσες να ελέγξεις την αίθουσα συνεδριάσεων σήμερα. Ναι, έχω ήδη ελέγξει την αίθουσα. Ωραία. Μπόρεσες να βεβαιωθείς ότι ο προβολέας λειτουργεί καλά? Α, θα τσέκαρα τον προβολέα αύριο το πρωί που θα είχα το φορητό μου. Όχι, πρέπει να τον ελέγξουμε σήμερα. Δεν θα έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με αυτό το πρωί, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Γι' αυτό φρόντισε να ελέγξει τον προβολέα σήμερα. Αυτό είναι το σημαντικότερο, εντάξει? Θα τον ελέγξω. Επίσης, έβγαλες αντίγραφα από εκείνες τις φωτοτυπίες? Η Δεσποινής νομικού τα βγάζει τώρα. Για να δούμε. Τι άλλο? Α, έλεξες τον ασπροπίνακα. Ναι, τον έλεγξα. Μερικές φορές οι μαρκαδόροι δεν έχουν αρκετό μελάνι. Μήπως είχες την ευκαιρία να τους τσεκάρεις? Όχι ακόμα, αλλά θα φροντίσω να το κάνω αυτό αργότερα. Ναι, φρόντισε να το κάνεις αυτό σήμερα. Ποιες δύο θέσεις κράτησε? Μια γυναίκα παίρνει τηλέφωνο για να κάνει κράτηση εισιτηρίων για ένα θεατρικό έργο. Ποιες δύο θέσεις κράτησε? Γεια σας, θέατρο Μελίνα. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Θα ήθελα να πάρω δύο εισιτήρια για το Βασιλιάς Λίρ στις 5:30 απόψε. Έχετε ακόμα διαθέσιμες θέσεις? Έχουμε ακόμα μερικές θέσεις διαθέσιμες, αλλά λυπάμαι καθώς δεν είναι μία δίπλα στην άλλη. Αν δεν σας πειράζει, μπορούμε να σας βρούμε δύο θέσεις χωριστά. Okay, δεν μας πειράζει. Έχετε κάποια συγκεκριμένη προτίμηση? Έχετε καμιά θέση δίπλα στον διάδρομο? Ναι, έχουμε μια θέση δίπλα σε διάδρομο στην αριστερή μεριά του κέντρου. Και στα δεξιά της, τρεις θέσεις μετά, έχουμε μια ακόμα ελεύθερη θέση. Στο πλάι? Okay, τότε κλείστε τη θέση δίπλα στον διάδρομο. Βεβαίως. Και οι άλλοι? Έχετε καμία θέση κοντά στο κέντρο? Οι μοναδικές κεντρικές θέσεις που μας έχουν μείνει είναι από την πρώτη σειρά μέχρι την τρίτη. Δεν τρελαίνομαι να έχω ηθοποιούς να με φτύνουν, οπότε... Η αίθουσα αυτή είναι σχετικά μικρή και νομίζω ότι θα μπορούσατε να ευχαριστηθείτε την παράσταση ακόμα και από το τέλος της σειράς στο πλάι. Έτσι, ε. Τότε θα πάρω τη θέση που αναφέρατε πιο πριν στην αριστερή μεριά. Πότε είναι η προθεσμία για το προσχέδιο του Φυλαδίου? Μια γυναίκα μιλάει με έναν άνθρωπο, ο οποίος εργάζεται ως εξωτερικός συνεργάτης για μια εταιρεία εκτυπώσεων, σχετικά με ένα φυλάδιο για ένα νέο προϊόν. Πότε είναι η προθεσμία για το προσχέδιο του Φυλαδίου? Αποφασίσαμε να λανσάρουμε το νέο προϊόν στις 15 Οκτωβρίου και θα θέλαμε να σας προσφέρουμε το συμβόλαιο για να φτιάξετε το φυλάδιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε σίγουρα ενθουσιασμένοι που θα σας βοηθήσουμε σε αυτό το project. Θα μπορούσατε λοιπόν να μας πείτε λίγο για τον προγραμματισμό? Μέχρι πότε θα χρειαστείτε τα πάντα? Λοιπόν, λαμβάνοντας υπόψη τον χρόνο που απαιτείται για την εκτύπωση, θα θέλαμε να στείλουμε τα φυλάδια στο στάδιο της εκτύπωσης μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου. Θα ήταν λοιπόν δυνατόν να μας παραδώσετε το προσχέδιο μέχρι τα μέσα Αυγούστου? Θα θέλαμε να σας προσφέρουμε τρεις σχεδιαστικές επιλογές για το προσχέδιο και μετά να επιλέξετε αυτό που ταιριάζει καλύτερα στη γενική ιδέα σας. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε το τελικό σχέδιο με βάση την επιλογή σας. Οπότε θα μας ήταν χρήσιμο αν μπορούσατε να μας δώσετε δύο ακόμη εβδομάδες για να προετοιμαστούμε για αυτό το στάδιο. Okay. Ίσως ένας μήνας να είναι αρκετός για να διαλέξουμε ένα από τα προσχέδια που θα φτιάξετε και να αποφασίσουμε για το τελικό σχέδιο. Εντάξει, θα βασιζόμαστε πάνω σας. Είστε σε καλά χέρια. Η ομάδα σχεδιαστών μας είναι η καλύτερη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τι είδους συνδρομή θα επιλέξει? Ένας άντρας γράφεται σε μια αθλητική λέσχη και παίρνει πληροφορίες σχετικά με τους κανονισμούς. Τι είδους συνδρομή θα επιλέξει? Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω εξηγώντας τις διαφορετικές επιλογές συνδρομών της λέσχης μας όπως περιγράφονται στο παρόν φυλάδιο. Τα τακτικά μέλη
μπορούν να χρησιμοποιούν το γυμναστήριο και την πισίνα ανά πάσα στιγμή οποιαδήποτε ημέρα της εβδομάδας. Ωστόσο, προσφέρουμε επίσης και πρωινές συνδρομές όπου τα μέλη μπορούν να χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις αποκλειστικά και μόνο νωρίς το πρωί και νυχτερινές συνδρομές για τα μέλη που θέλουν να έρχονται μόνο το βράδυ. Ποιες είναι οι ώρες για τα πρωινά μέλη? Τα πρωινά μέλη μπορούν να χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις από τις 6 το πρωί μέχρι και τις 10 το πρωί και τα νυχτερινά μέλη μπορούν να τις χρησιμοποιούν από τις 6 το απόγευμα μέχρι και τις 11 το βράδυ. Μάλιστα. Οπότε τα πρωινά μέλη μπορούν να περάσουν από εδώ και να χρησιμοποιήσουν τις εγκαταστάσεις καθώς πηγαίνουν στη δουλειά. Ακριβώς. Η πρωινή συνδρομή είναι δημοφιλή σε ανθρώπους που δουλεύουν 9 με 5. Επίσης, προσφέρουμε συνδρομές μόνο για το γυμναστήριο ή μόνο για την πισίνα, εάν θέλετε να χρησιμοποιείτε μόνο το ένα εκ των δύο. Θέλω να χρησιμοποιώ και το γυμναστήριο και την πισίνα. Νομίζω θα χρησιμοποιώ το γυμναστήριο νωρίς το πρωί τις καθημερινές πριν πάω στη δουλειά και θα χρησιμοποιώ την πισίνα το Σαββατοκύριακο. Έχετε κάποια συνδρομή που να καλύπτει τα πρωινά για τις καθημερινές, αλλά όλη την ημέρα για το Σαββατοκύριακο? Λυπάμαι, κύριε, αλλά δεν προσφέρουμε τέτοια συνδρομή. Okay. Δεν νομίζω ότι μπορώ να ξυπνάω τόσο νωρίς το Σαββατοκύριακο, οπότε θα διαλέξω αυτή την επιλογή συνδρομής. Ποιο από τα δύο διαγράμματα χρησιμοποιεί για την παρουσίασή του? Ένας άντρας δίνει αναφορά σχετικά με τις επιδόσεις των πωλήσεων της εταιρείας του σε μια σύσκεψη. Ποιο από τα δύο διαγράμματα χρησιμοποιεί για την παρουσίασή του? Παρακαλώ, κοιτάξτε τη φωτοτυπία. Το αριστερό διάγραμμα δείχνει τις πωλήσεις της εταιρείας μας τα τελευταία 3 χρόνια και τις προβλέψεις πωλήσεων για το τρέχον έτος. Το δεξί διάγραμμα δείχνει τις πωλήσεις ανά μήνα μέχρι και το μήνα Οκτώβριο φέτος. Τώρα κοιτάξτε παρακαλώ το αριστερό διάγραμμα. Δείχνει ότι οι πωλήσεις έχουν σημειώσει σταθερή άνοδο τα τελευταία 3 χρόνια. Αν μπορέσουμε να συνεχίσουμε την αύξηση των πωλήσεων, τότε οι συνολικές πωλήσεις για αυτόν τον χρόνο θα σημειώσουν αύξηση σε σχέση με πέρσι. Εν συνεχεία, παρακαλώ κοιτάξτε το δεξί διάγραμμα. Το δεξί διάγραμμα δείχνει ότι οι εκστρατείες που κάναμε τον Απρίλιο και τον Αύγουστο ήταν αρκετά αποτελεσματικές. Το βλέπω, όμως οι πωλήσεις έπεσαν τον Μάιο και τον Σεπτέμβριο μετά τις εκστρατείες. Ναι, αλλά αυτού του είδους η αναπήδηση είναι αναπόφευκτη. Νομίζω ότι οι ετήσιες πωλήσεις για φέτος θα σημειώσουν αύξηση σε σχέση με τις περσινές, αν εξακολουθήσουμε να αυξάνουμε τις πωλήσεις μας. How is your language level? Let us know in the comments below. And remember, if you want to be able to understand the language, just click the link in the description and access the best library of online content to help you improve your skills. If you've studied your target language, but you can barely understand native speakers, you might be doing something wrong. You know the vocabulary and grammar they're using, but for some reason, when they speak at a faster speed, you can't keep track of what's going on. Why is this happening? Have you spent all this time learning in vain? This is a common issue that all language learners face at some point or another. The truth is, it's actually a good problem to have because only students with a higher level of skill will experience it. When you know a lot of the language but have trouble understanding native speakers, the problem is almost always with your listening skills. Learning what words mean and practicing how to use them in a sentence are both invaluable skills to develop. But people often forget that in addition to speaking, writing, and reading, we have to develop our listening skills in a foreign language as well. In this video, we'll look at 3 practical ways to improve your listening skills. Number 1, practice active listening. One of the best ways to practice listening is to, well, listen to your target language. But this doesn't mean putting on some music and listening to it in the background as you do other things. You need to practice active listening. Get your hands on a recording of spoken language. You can use a movie, news broadcast, or a podcast. You can even try subscribing to a YouTube channel. Listen to a segment of the audio and do your best to write down what you hear. After a couple tries at this, go back and double-check what you wrote against the script of what was actually said. If you're watching a movie, you can double-check yourself by turning on the subtitles. Our language learning program is one of the best tools for developing your listening skills. You can listen to the conversation in a lesson and then check it back against the lesson transcripts. This is simple, easy, and you can be sure that the transcripts are correct. Number 2, practice pronunciation.
Any problems you have pronouncing new words correctly will be reflected back in your listening skills. It's hard for your brain to decipher and remember a sound, be it a letter or a word, that you don't know how to make yourself. A good accent will give you the ability to hear and pick out the otherwise unnatural new sounds. To develop your accent, focus on any sounds or letters that feel difficult or unnatural for you. Once you get more comfortable with the basic sounds, start to combine them using words and whole sentences. Listen to native speakers as much as possible and take note of how words and sounds can blend, morph, or get dropped in rapid speech. Do your best to listen to this phenomenon and imitate what you hear. Focus more on how the syllables are said together rather than simply saying the words next to each other. There is often a significant difference between how words are said individually and how they are said when spoken together in a rapid-fire sentence. This is a big part of the reason language learners can know a lot of vocabulary and grammar but still not understand native speakers. Our playback feature is great for pronunciation practice. You can play back the podcast itself or listen to words individually. You can even listen back at a slower speed if you're having trouble catching the correct pronunciation at native speaker speed. Number 3, make listening part of your routine. Now that you've started practicing active listening and pronunciation, make it a part of your regular learning. Allot a specific amount of time for each of your listening activities. For example, you might practice 10 minutes of active listening, followed by 10 minutes of practicing vowels, and then 10 minutes of imitation practice with a podcast. Now, you don't have to use this schedule exactly. Tailor it to your own needs and availability. The point is that you should make a conscious and decisive effort to practice your listening skills on a regular basis. It could be 30 minutes a day, or it might be 10. What matters most is that you practice consistently. These 3 tips will help you close any gap that might exist between your knowledge of your target language and your listening abilities. Understanding native speakers may seem daunting at first, but with a little time and perseverance, you will see your skills improve. And for even more ways to practice listening, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. All cultures have a form of music. Music is one of the most basic tools we can use to learn a language. Parents use music and songs to teach their young children simple words. Music can help us focus, help us remember better, and thus help us as we acquire a language. Music can aid our coordination and physical development, too. So, how do we use music to support our language learning now, as grown people? In this video, we'll look at 4 ways to use music to study a language. Imitating structures and rhythms is important when learning a language, and the same is true for music. When children play with other children, they listen to songs, move their bodies as they play games, and try to imitate what they see and hear. This practice of regular imitation aids children as they gain their language skills. Repeating song lyrics like those from nursery rhymes helps kids retain words and expressions. Children may not know the meanings of all the words in the songs they sing, but they remember the songs, the vocabulary, and the rhythms. Children practice making sounds by mimicking the pronunciation of words. This can be the first step to the child understanding the meaning and use of a word. You might not realize it, but you probably still remember many of the songs and rhymes you learned when you were a child. We're able to remember expressions, words, and ideas effectively when they're put to music. This is also the reason you can memorize the lyrics of songs you like rather easily. Patterns like those in many popular songs are repetitive. We review the rhythms and the words each time we listen. Everybody's different, so if you want to use music to support your language learning, we're here to provide 4 different ways. Number 1, passive listening. One way to study with music is through passive listening. You can do this with songs you have in your target language on your computer, a CD, your favorite streaming site. You can use this method as long as you have access to music in the language you want to study. Turn the music on and let it play in the background while you do something else, like studying, cooking dinner, or cleaning the house. Do this regularly and let your mind get used to the idea of hearing your target language in your environment. This kind of familiarity with the language will help you as you work towards fluency.
Passive listening is one form of language immersion. As you listen to the background music over and over and get more comfortable with it, you'll start to notice keywords, intonation, grammar patterns, and so on. With enough practice and with enough different music to listen to, you might even start to recognize certain sounds and words when you hear them somewhere else. Number two, memorization. You can use music to help build your vocabulary and memorize words effectively. This method focuses on studying lyrics and songs to improve your ability to recall the words. Look up the lyrics to a song you're listening to and review them line by line. You can read the lyrics as you listen to the song or try to remember the next line in the song before it is sung. Memorization practice like this enhances your listening skills and boosts your reading skills. Number three, sing along. Our first tip in this lesson was to listen passively. This tip, however, is to listen actively by singing along to your music. Look up the lyrics of a song you like. Play the song and try to sing along. You may also be able to find videos on YouTube of popular songs with the lyrics included. If it's difficult at first, don't worry. Remember, regular review and practice is essential. Just as we usually need to hear a song in our native language a few times before we remember the words, you can expect to need to listen several times over a few days before you feel comfortable with all the words. Through practicing this way, you'll learn grammar, spelling, and pronunciation. You'll also get to enjoy a song you like. Moreover, this type of exercise will help you work on your reading and listening skills. A good way to check your progress is by trying to sing the song by yourself. You can sing with no music, or you can try looking for a karaoke version of the song you like. If you can sing all the words, great. If not, you can go back to the lyrics and study a bit more until you master the track. Number four, transcription. To do this exercise, listen to the song. As it plays, write down or transcribe the lyrics. You can start and stop the song at the end of each line to slow things down a bit. If you begin your studies with this method, you might catch only a few words, but don't get frustrated. Play the song and write down everything you can hear. Then play the song again and write down the words that you missed the first time you listened. With practice like this, your listening skills will improve, and so will your spelling. These are just a few ways that you can use music to study another language. Be patient and don't forget to enjoy the music you're listening to as you study. If you want to start simple, try listening to children's songs in your target language. The song lyrics tend to be repeated a lot, and this can help you identify key words quickly. Learning a language through music is fun. It can help you focus your attention and improve your memory. This can be a great part of your self-study plan. If you want to get more tips on learning language, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.